Κένοντα πήγε αγρεμένα με την γυναίκα μαζί. Πήγε αγρεμένα με την καρία μαζί, Κένοντα. Όχι.
ψηλότερο να είναι ο γάιδερος δεν είχα. Γιατί βλέπεις αυτό το ζει τώρα από αυτά δεν ξέρεις να κάθεται όλο απάνω στο καπάκι κάθεται. Ναι. Λίγο ψηλότερο αυτό να στέκεται. Έτσι θα παίξει και πιο ψηλότερο. Ο γάιδερο, λίγο ψηλότερο από το σπίτι απάνω στο καπάκι και όλο. Και είναι χαμηλά είναι όλα.
Τώρα που πάει τα κανείς και ακούγεται. Τώρα για ντόκινγκ, Τώρα... Αυτό σκύλο. Για τα είχατε τώρα. Τώρα είχατε λίγε. Είδες μωρέ. Περιπέτασα, πέσαμε. Άκη, τι είναι, πέσαμε. Όχι, πολλά να σου πάρει. Δεν ξέρετε, είναι έσπαγματα. Εγώ ξέρω πολλά πράγματα, κάποτε έχουν τα ζωνούς και les puse la botella que aquí a la escuela. Yo le ponía tu patera, le dije, ¿quieres escuela? Πρώτα λέω το ίδιο εγώ. Η δημιουργία δεν πρέπει να μπροστά και τόσα. ¿Quieres que sea el año? Ya όλος του πάμε να μπροστά. A ver, ahora las compras. Esa que es para la Δεν με presentación. γελάει. Es para hacer la Άρα που είσαι στο μαχάζι με δεμένη εσύ και παίζω τα παλιά. Ξέρω, έχω τον κάνει κασέτας. Έχω τον κάνει κασέτας, άμα ακούς το παίξιμο, τότε σου έρχεται πιο βαρέα. Πιο βαρέα βασίλεια. Του Βάρνη Βαρνιάμα. Βάρνη Βαρνιάμα, δεν σπαλείς. Σπιρτό πολλά. Και μπορεί, δεν μπορεί να στα ποτά είναι καλό. Μετά τόσο ξέρω, αν είσαι τόσο μάθος τραγωδής, καλό. Τίποτα, βάρεψε έτσι. Να σας βράσω λίγο. Για είδες κουμπάρο που σηκώσω να... Άκουσα να Αλλά τρέχει, παίρνει τα πουλιά την και τρέχει, αν τώρα θα σε τσαϊκ. Φωτούλινε, κουμπάρε, φωτούλινε. Αφού εγώ πάω και λέω το Βασίλη της, τη Βάσιπολ, η Βάσιπολ, η εταιρεία Βάσιπολ, τόσο, ο Βασίλης Παπαβασιλείου. Πάω ίδιο τον... Παπαδόπουλο. Με ο Παπαδόπουλος. Δεν το Παπασιλείου. Ο Παπαδόπουλος. Στην Ιρλανδία. Και όχι, στη γωνία που ήταν, στη γωνία όταν έγινε ο σεισμός και γκρεμίστηκε εκείνο ο Ράγης και εκεί ήταν τότε, τώρα δεν ξέρω που είναι. Ναι, πρέπει να νικήσει. Αριστοτέλος πιο... Και με λέει τι ποντιακά ξέρεις. Λέω ξέρω πολλά ποντιακά τα οποία είναι πολύ, δεν ξέρουν ούτε να τα παίξουν και ούτε ξέρω τι. Εγώ λέει νεοποντιακά δεν ξέρεις, λέω νεοποντιακά εγώ δεν ανακατεύουν. Παραδοσιακά, παλιά, ωραία, ποντιακά και πολλά που δεν τα ξέρουν αυτοί, καπάρι δεν έχουν αυτοί που παίζουν. Λέω κατάλαβες είναι της πατρίδος του, από τον πόντο λέω την απεζούντα. Καλά μου λέει, εγώ λέει, να σε στείλω λέει, στην Αθήνα, λέει, να σε πιάσω σειρά, να πας να σε στείλω και να βγάλεις δίσκους εκεί λέει. Ετοιμάσου και να πας. Λέω, καλά. Ακόμα θα στείλει, Τι θα με στείλει, αφού λέω, τι θα με δώσεις. Εντάξει λέω, θα πάω. Τι θα με δώσεις. Τι θα σου δώσω λέει, εσύ τα ακούγεσαι λέει. Τα ακούγεσαι λέει. Άμα είναι εγώ λέω για να ακούμε, περίμενε λέω, θα πάω. Εγώ δεν ακούμε. Που τον λέω εγώ, έχω συγκρότημα τον λέω. Πηγαίνω λέω Κατερίνη παίζω, πως και μαζί πήγαμε, ξέρεις. Πηγαίνω λέω Σέρας, πηγαίνω Καβάλα, πηγαίνω Αρδέα, πηγαίνω Κρεπενά, πηγαίνω Πτολεμαΐδα, όλο τον κόσμο γυρίζω. Ακόμα θα ακουστώ λέω εγώ. Και να πάρεις εσύ και εγώ να. Μας πάρεις δεν ήταν η κυρία. Μα τι να πάρω να κάνω, τι έκανα.
Ύστερα που με λένε πολλές φορές είσαι αφανής ήρωας. Τι αφανής ήρωας. Άλλος έκανε 15.000 έξοδα ο ίδιος μοναχός και πήγε στην Αθήνα και έβγαλε μια πλάκα. Και τι έκανε. Σάραμαρα, άλλος τον πήρε ο Καραπατίδης και πήγε τι έκανε. Πάλι δικούς μου σκοπούς έπαιξε. 2 σκοπούς δικούς μου έπαιξε. Δύο σκοπούς δικούς μου έπαιξε. Ο Καραμανιδής θα έπαιξε τα 2 σκοπούς. Ο Καραμανιδής με το Ράμπο. 2 σκοπούς τεμά πάλι έπαιξε. Πήρε ο Ράμπο ξένια δίσκο. Ναι. Και ξένια 4 σκοπούς. Έπαιξαν στο σταθμό, δεν ξέρω τώρα αν το βγάλουν δύσκολα. Ακόμα θα έρθει ο δίσκος αυτού. Άμα τον φουτέξει κάποιος παμεταλώνων θα ήταν αυτά η... Κατάλαβα. Εγώ δεν είμαι άνθρωπος για να φτάω φουτουλίκια. Η κολόζη ξέρω και τρέφουνε τώρα η κολόζη, αντί είναι η κολόζη. Μα σου κάνω και πάλι Παίξε ένα τραγούδι στην Αθήνα, σου κάνω και πάλι. Τουλάχιστον 10. Χιλιάγε ελάτε, έχω δει έξοδα λέτε μέτρα, χιλιάτα. Ακατεβάζω να συγκίνω, πλέον μισαντζίκα για το δώσω την πενινέτα. Ο Μυρούλης εγώ είπα, και εγώ είπα. Άμα είσαι και μας και λέγατε και βάλε. Θα δεχτούμε για απόδρομο σύμφωνα. Γιατρός είπε εκεί με 3-4 παιδιά δά. Ξημέρωσαν τα λαμβάνια. Έπαιξε εδώ τα σιτράουλες, είχαν γίνει ένα ματραουδέα. Είχαν γίνει ένα ματραουδέα.